κομμάτων, κύριε Πρόεδρε της Σχολικής Επιτροπής, κύριε Γυμνασιάρχη, κυρίες και κύριοι. Στα πλαίσια των πολιτιστικών εκδηλώσεων του σχολείου μας, για το τέλος της σχολικής χρονιάς 89-90, οργανώσαμε φέτος μια μαθητική θεατρική παράσταση. Η περσινή μας εκδήλωση για το δημοτικό τραγούδι πλαισιώθηκε από ιδιαίτερη αγάπη και συμπαράσταση και από τους μαθητές και από τους γονείς. Οι μαθητές απήγγειλαν, τραγούδισαν, χόρεψαν ή και απλώς απέλαυσαν τη γιορτή, συνειδητοποιώντας ότι πρόοδος, πολιτισμός και εξέλιξη, χωρίς σεβασμό, έρευνα και αγάπη προς τη λαϊκή μας παράδοση και τη λαϊκή τέχνη δεν υπάρχει. Οι γονείς χάρηκαν τα παιδιά τους, θυμήθηκαν τα νιάτα τους και εξέφρασαν ενθαρρυντικά σχόλια για όλους μας. Όλα αυτά ενίσχυσαν την άποψή μας ότι τέτοιου είδους εκδηλώσεις, παρόλο που είναι ιδιαίτερα κοπιαστικές, αξίζουν το μέγεθος της προσπάθειας. Άλλωστε πιστεύουμε ότι η έργο του δασκάλου δεν είναι απλώς το διδακτικό, με τη στενή του όρου σημασία, αλλά κυρίως το κοινωνικό. Θεωρούμε λοιπόν πως κέρδος της ομάδας των παιδιών που δουλεύουν κάθε φορά είναι, εκτός από τη συγκεκριμένη γνώση στο ειδικό θέμα, η κατανόηση της ανάγκης συνεργασίας, η άσκηση στην αυτοπιθαρχία, η ανακάλυψη της χαράς της δημιουργικότητας, καθώς και η επίγνωση των αποτελεσμάτων μιας ομαδικής εργασίας. Όταν λοιπόν τα παιδιά μαθαίνουν να συνεργάζονται, να πειθαρχούν, να αγωνιούν και να πασχίζουν όλα μαζί για το αποτέλεσμα μιας ομαδικής προσπάθειας, νομίζουμε ότι προετοιμάζονται άριστα σαν αυριανοί πολίτες και σαν χρήσιμα μέλη μιας προοδευτικής κοινωνίας. Το θεατρικό έργο που διαλέξαμε φέτος για την εκδήλωσή μας φέρνει τον τίτλο «Ο μάγος με τα χρώματα» και είναι του σύγχρονου συγγραφέα και λογοτέχνη Γιάννη Ξανθούλη. Είναι ένα έργο γραμμένο για παιδιά, αλλά έχει μηνύματα για κάθε ηλικία. Ανάλογα με την κρίση του, ο καθένας, την ωριμότητά του, αλλά και με τη διάθεση με την οποία θα παρακολουθήσει την παράσταση, θα αποκομίσει το ανάλογο κέρδος. Φύγονται και υπενήσονται διάφορα θέματα, από τη βία και την αγριότητα της κοινωνίας μας, ως την οικολογική αδιαφορία του σύγχρονου ανθρώπου. Ο μάγος με τα χρώματα, η παραμυθιακή αυτή φιγούρα, που αντιπροσωπεύει και μια ανομολόγητη επιθυμία όλων μας, όλοι λαχταρίσαμε κάποτε, σε κάποια συγκεκριμένη στιγμή να είμαστε μάγοι, πασχίζει για ένα κόσμο καλύτερο, για ένα κόσμο απαλλαγμένο από έχθρες, πάθη, αντιδικίες, ρύπανση, θόρυβο. Το μαγικό του ραβδάκι και οι μαγικές του συνταγές έχουν σαν σκοπό μια οριστική μεταμόρφωση του κόσμου προς το καλύτερο. Άραγε θα το καταφέρει? Το πρόβλημα όμως δεν είναι εκεί. Το πρόβλημα είναι αν όλοι μπορούμε να γίνουμε μάγοι. Όχι των παραμυθιών, αλλά της ίδιας της ζωής. Ένας κούκκος δεν φέρνει την άνοιξη, λέει ο λαός. Και σίγουρα ένας μάγος δεν είναι δυνατόν ποτέ να αλλάξει τον κόσμο μας προς το καλύτερο. Όταν ίσως όλοι γίνουμε μάγοι, τότε ίσως ο κόσμος μας γίνει καλύτερος. Όταν το αποφασίσουμε με μοναδική συνταγή, τη συνταγή της αγάπης. Όταν ενδιαφερθούμε για το διπλανό μας. Όταν αγαπήσουμε τον συνάνθρωπό μας. Όταν ευαισθητοποιηθούμε για το περιβάλλον. Όλοι τότε θα είμαστε μάγοι. Μάγοι της ίδιας της ζωής. Για την προετοιμασία της θεατρικής παράστασης, τα παιδιά εργάζονται από τον Νοέμβριο, όταν άρχισαν οι πρώτες αναγνώσεις του έργου. Άλλη ομάδα παιδιών βοήθησαν στα σκηνικά, για μεγάλο χρονικό διάστημα, την καθηγήτριά τους, κυρία Καραγιάννη, και η μικρή μας ορχήστρα δούλεψε ιδιαίτερα με τη μουσικό μας, την κυρία Σιδηροπούλου. Απαιτούνταν πολυπίκυλες προσπάθειες, γιατί το έργο είχε μουσική επένδυση. Έτσι τα παιδιά έπρεπε να μάθουν να παίζουν το ρόλο τους, να τραγουδούν και να χορεύουν ταυτόχρονα όπου χρειαζόταν. Εργάστηκαν με πολύ κέφι και ζήλο. Χορογράφησαν πολλά σημεία μόνα τους. Παρακολουθούσαν ο ένας τον άλλον και διατύπωναν παρατηρήσεις μεταξύ τους. Ενδιαφέρθηκαν και κοπίασαν για τα κουστούμια τους. Έκαναν πάρα πολλές πρόβες γενικές, αλλά και ειδικές με τη μουσική. Είναι δίκαιο να τονίσουμε ότι έχασαν σχολικές εκδρομές, καθώς και οικογενειακές, περισσότεροι από εσάς το γνωρίζετε, γιατί σας κλείσαμε μέσα τις Κυριακές.
και προσπαθούσαν να ανταποκριθούν σωστά στα μαθήματά τους. Και πρέπει να τονίσουμε ότι όλοι τους είναι πάρα πολύ καλοί μαθητές. Αξίζει λοιπόν να ανταποκριθείτε στον κόπο τους και να τους επιβραβεύσετε παρά τις υπάρχουσες ατέλειες. Είναι δε ανάγκη να σημειώσουμε ότι και εμείς ξεκινήσαμε την προσπάθεια με μεράκι, χωρίς βέβαια να δηλώνουμε δάσκαλοι θεάτρου ή οτιδήποτε σχετικό. Απλώς χρησιμοποιήσαμε τη φαντασία μας και δώσαμε την ψυχή μας για ό,τι καλύτερο σε σχολικά πλαίσια. Είναι επίσης απαραίτητο να αναφέρουμε ότι στην προσπάθειά μας είχαμε την αμέριστη συμπαράσταση της διεύθυνσης του σχολείου, του διευθυντή μας, του κ. Κωνσταντίνου Παπά, που προσπαθούσε να μας διευκολύνει σε κάθε μας πρόβλημα, και του υποδιευθυντή μας, του κ. Νίκου Πετρίδη, ο οποίος ανέλαβε όλες τις τεχνικές λεπτομέρειες της παράστασης, καθώς και τη συμπαράσταση του Συλλόγου Γονέων και Κηδεμόνων, οι οποίοι οικονομικά αλλά και ηθικά στήριξαν όλη αυτή την εκδήλωση.
δεν θα βραδίξω. Αυτή τη στιγμή
ακόμα και σκοτάδος. Δεν μπορώ να συνηθίσω την ανθρώπινη ομιλία. Θέλω να καρύψω. Να καρύψω. Σαν να δώσω το χάρισμά μου κι ας μην ξαναπώ ούτε λέξη. Έτσι κι αλλιώς δούλευα πάντα μου μόνος. Είχες Γιάννη, είχα πάντα. Μου λέει και μια ανθρώπινη παροιμία. Τέλος πάντων, πες 3 φορές τη μαγική λέξη γουργούρα τζέντιλα. Γουργούρα τζέντιλα, γουργούρα τζέντιλα, γουργούρα τζέντιλα.